με τον Θοδωρή και τον Αντώνη και τη μαγική του σακούλα. Γεια σας παιδιά. Σήμερα εμείς εδώ θα κάνουμε ένα crash test στις πλαστικές σακούλες. Για να δούμε την αντοχή τους. Ας ξεκινήσει το πείραμα. Είναι νερό αυτό, χρωματιστό, δεν είναι τίποτα άλλο. Γεμίζουμε λίγο μέχρι τη μέση και παραπάνω. Ωραία. Τώρα κλείνουμε τη σακούλα καλά. Πρώτα, σηκώστε την πάνω καλαμάκι από το σουβλάκι, το τρυπάμε. Το βγάζω και από την άλλη. Βλέπετε δεν τρέχει νερά. Και δεύτερο. Γυρίστε το λίγο. Να το δω στο πλάι, το δω στο πλάι. Έξω. Να βάλω κι άλλο. Μπορεί κανείς να φανταστεί πού είναι το μυστικό και δεν τρέχει νερά. Να βάλουμε ξυλοφαγές τώρα. Πες. Δηλαδή πιστεύεις ότι επειδή είναι τόσο καλά κλεισμένο το ξυλάκι γι' αυτό δεν τρέχει. Μάλιστα. Δοκίμασες στο σπίτι. Ωραία, να το ριψοκινηρέσουμε κι άλλο. άλλο. Μπράβο, τι είναι το μυστικό. Από το πλέξιμο. Γιατί θα δεις μετά ότι όταν θα ανοίξει λίγο από πάνω και πάρει αέρα, από τη στιγμή θα το ξυλάκι. Και ξυλοφαγές θα βάλουμε. Βάλω Θοδωρή, βάλω κι εγώ μία. Πόσες τρύπες του έχουν κάνει, Όπως το βλέπετε, το χειρουργείο να είναι έτσι θα κάνει. Εντάξει. Ναι. Τώρα. Προσοχή. Γι' αυτό κανονίστε αυτό το πείραμα να το κάνετε στο καλοκαίρι, γιατί θα απογειωθείτε. Ωραία, μπράβο. Χειροκρότημα. Πολύ ωραία.